ότι το βίντεο που θα παρακολουθήσουμε τώρα είναι το πιο συγκλονιστικό που έχει παίξει στην ελληνική τηλεόραση όσον αφορά αυτήν την τιτάνια προσπάθεια που κάνουν οι άνθρωποι του λιμενικού σώματος με πενιχρά μέσα για να σώσουν ανθρώπους. Ερασιτεχνικό βίντεο που εξασφάλισε η Crete TV, η Έλλη Κοκάλη, και να ευχαριστήσουμε και δημόσια τον κύριο Μενέλα Οδαφέρμο που σε πολύ λίγο θα είναι μαζί μας. Θα δείτε τι ακριβώς συμβαίνει στην καρδιά του Αιγαίου. Οι εικόνες είναι πραγματικά συγκλονιστικές, με πρωταγωνιστές μικρά προσφυγόπουλα. Πάμε να δούμε το σχετικό βίντεο. Το σπαρακτικό και αδιάκοπο κλάμα των μικρών παιδιών στοιχιώνει τις προσπάθειες των ανδρών του λιμενικού που ρίχνονται καθημερινά στη μάχη για τη διάσωση εκατοντάδων προσφύγων και μεταναστών στο Ανατολικό Αιγαίο. Από τη μία στιγμή στην άλλη, κάθε επιχείρηση διάσωσης μπορεί να καταλήξει σε τραγωδία, καθώς οι βάρκες που επιστρατεύουν οι δουλέμποροι χάνονται στα κύματα. Είναι ένα πολύ απλό περιστατικό προσέγγισης λέμβου που μπορεί να εξελιχθεί σε μια ανίποτη τραγωδία. Με μωρά παιδιά στην αγκαλιά, πρόσφυγες παλεύουν στα μανιασμένα κύματα για να σωθούν και άνδρες του λιμενικού ξεπερνούν τα ανθρώπινα όρια για να προλάβουν να σώσουν όσους περισσότερους μπορέσουν. Απλώνοντας το χέρι, είτε στην καλύτερη περίπτωση ένα σκοινί, οι λιμενικοί προσπαθούν να κρατήσουν στην επιφάνεια ανθρώπους που ποδοπατούν ο ένας τον άλλο με την ελπίδα ότι θα καταφέρουν να ανέβουν πάνω στο σκάφος. Δημήτρη, δεν εκδίγει κανένας. Πραγματικά μας συγκλώνησε ότι ανασύραμε μέσα από αυτή τη λέμβο περίπου 40 γυναικόπαιδα, 15 γέροντες, δύο άτομα με ειδικές ανάγκες με τα καροτσάκια τους. Ένας μετανάστης δεν είχε πόδι, ένας μετανάστης δεν είχε μάτι, δηλαδή στην ουσία από 65 ανθρώπους, αν υπήρχε ένα δύσκολο περιστατικό, ένας ή δύο από αυτούς αν θα μπορούσαν να κολυμπήσουν και να σωθούν. Τις παρακτικές σκηνές που επαναλαμβάνονται καθημερινά καταγράφει ο συνδικαλιστής του λιμενικού σώματος Μενέλος Δαφέρμος, που φέρνει στο προσκήνιο τον πραγματικό Γολγοθά των ανδρών του λιμενικού που λυγίζουν μπροστά στο κλάμα των παιδιών, τις δυσκολίες και τις τρομακτικές ελλείψεις που καθιστούν και τη δική τους προσπάθεια επικίνδυνη. Από τον κρίκο που είχε δέσει ο συνάδελφός μου ένα σκοινί, έσπασε ο κρίκος, με συνέπεια ο συνάδελφός μου να πέσει στη θάλασσα 4 η ώρα το πρωί, σε μια θαλάσσια περιοχή βάθους περίπου 70-80 μέτρων. Συγκίνησε η χειρονομία του να μην προσπαθήσει να με πιάσει για βοήθεια, γιατί θα με έριχνε και εμένα στη θάλασσα, με αποτέλεσμα για 10-15 δευτερόλεπτα να κοπεί το νήμα της ζωής μας, μέχρι να επανέλθει στην επιφάνεια της θάλασσας και να τρέξουμε όλοι να τον προσεγγίσουμε και να τον τραβήξουμε στο σκάφος μας. Δεκάδες συνάδελφοί μας έχουν νοσήσει από τον ιό της φυματίωσης. Στη Λέρο πραγματικά έχει διαπιστωθεί κρούσμα υπατήτηδας τύπου Α σε συνάδελφό μας. Θα έλεγα ότι η πολιτεία σε αυτό το θέμα της υγειονομικής προφύλαξης των στελεχών δεν έχει ανταποκριθεί πλήρως, θα έλεγα σχεδόν καθόλου. Είναι απίστευτες εικόνες και πόσο μάλλον όταν με αυτές τις εικόνες βρίσκονται αντιμέτωποι άνθρωποι του λιμενικού σώματος. Το συγκεκριμένο βίντεο, το ερασιτεχνικό βίντεο, το τράβηξε ο κύριος Μενέλαος Δαφέρμος. Είναι ο υπεύθυνος πλωτών του λιμενικού σώματος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας. Είναι μαζί μας. Καλησπέρα σας, κύριε Δαφέρμο. Καλησπέρα σας. Όση ώρα βλέπαμε το βίντεο, ενώ είναι δικό σας βίντεο, παρατηρούσα το πρόσωπό σας. Ακόμα δεν μπορείτε να συνειδητοποιήσετε αυτό το οποίο βιώνετε εσείς και οι συνάδελφοί σας στην καρδιά του Αιγαίου, πόσο μάλλον τώρα το χειμώνα, που η κατάσταση είναι ακόμα πιο άσχημη. Κοιτάξτε να δείτε, θα ξεκινήσω λέγοντας ότι αυτά τα 2-3 περιστατικά που δείξατε στο βίντεο αυτό είναι μερικά από τα εκατοντάδες, αν όχι πλέον χιλιάδες περιστατικά που καλούνται οι συνάδελφοί μας αυτούς τους περίπου 14-15 μήνες να επιληφθούν, ώστε πραγματικά να μην έχουμε καμία απώλεια ζωής, και αυτό πρέπει να τονιστεί. Χιλιάδες περιστατικά χωρίς καμία απώλεια ζωής με υπεριότητά μας. Θέλω να σταθούμε λίγο σε αυτές τις εικόνες. Εγώ προσωπικά συγκλονίζομαι σε κάθε τι που έχει μέσα πρωταγωνιστές μικρά παιδιά, όπως φαντάζομαι και όλοι οι τηλεθεατές. Είναι φοβερό να βλέπουμε παιδιά
τους τα ρίχνουν στη θάλασσα για να σωθούν και εκείνη τη στιγμή ένας άνθρωπος του λιμενικού σώματος, εσείς προσωπικά που το βιώσατε αυτό, πώς νιώθετε όταν βλέπετε αυτά τα παιδιά που είναι από λίγων ημερών μέχρι 2-3 ετών να δίνουν μάχη στο παγωμένο Αιγαίο για να σωθούν? Και βλέπουμε αυτό το κλάμα, αυτή την κραυγή που νομίζω ότι κανέναν δεν μπορεί να τον αφήσει ασυγκίνητο. Κοιτάξτε να δείτε, ό,τι και να πει κανείς είναι λίγο. Είναι συγκλονιστικές αυτές τις στιγμές, πόσο μάλλον όταν βρέφη τα ρίχνουν ή πέφτουν στη θάλασσα με ένα και μόνο σκοπό να σωθούν, να σωθεί η ζωή τους, είτε άνδρες, γιατί αν παρατηρήσατε στο πρώτο βίντεο, οι άνδρες πατάνε πάνω σε πλάτες, σε σώματα γυναικών για να σωθούν. Δηλαδή χάνεται κάθε ίχνος ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Εμείς είμαστε απάνω σε ένα αυτό το αίσθημα της επιβίωσης, νομίζω, που όταν ένας άνθρωπος κινδυνεύει μπορεί να το βιώσει, μπορεί να το πράξει. Αυτό ακριβώς, αλλά φανταστείτε την ψυχολογική μας κατάσταση. Κάτω από ποια ψυχολογική πίεση βρισκόμαστε όταν βλέπουμε σε μία Λέμβο, όπου δεν είναι και καλύτερης ποιότητας από πλευράς υλικών από θέμα κατασκευής, όταν έχει 20, 30, 40 εκατοστά νερό, όταν είναι 65 άνθρωποι όπου πραγματικά, εάν δεν κάνεις κάτι εσύ θα πνιγούν, και πραγματικά αυτοί σε βλέπουν εκείνη τη στιγμή σαν, δεν είναι υπερβολή, σαν το Θεό τους.